The verb I whisper. Ψιθυρίζω. Ψιθυρίζω. I whisper. Ψιθυρίζω. Ψιθυρίζω. You whisper, singular. Ψιθυρίζεις. Ψιθυρίζεις. He, she, or it whispers. Ψιθυρίζει. Ψιθυρίζει. We whisper. Ψιθυρίζουμε. Ψιθυρίζουμε. You whisper, plural form. Ψιθυρίζετε. Ψιθυρίζετε. They whisper. Ψιθυρίζουν. Ψιθυρίζουν. Ψιθυρίζω with personal pronouns. I whisper. Εγώ ψιθυρίζω. Εγώ ψιθυρίζω. You whisper, singular. Εσύ ψιθυρίζεις. Εσύ ψιθυρίζεις. He, she, or it whispers. Αυτός ψιθυρίζει. Αυτή ψιθυρίζει. Αυτό ψιθυρίζει. We whisper. Εμείς ψιθυρίζουμε. Εμείς ψιθυρίζουμε. You whisper, plural form. Εσείς ψιθυρίζετε. Εσείς ψιθυρίζετε. They whisper. Αυτοί ψιθυρίζουν. Αυτές ψιθυρίζουν. Αυτά ψιθυρίζουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.